Γεια σας. Μάκη Σκοτσάμπασης, έχω κλείσει ραντεβού. Παρακαλώ, κάτσετε. Και αυτή για τι, ήρθα διαξύρισμα στον μπαρμπέρι? Για ήρθα. Εσείς τι έχετε? Τεμπέλικα σπερματοζωάρια. Ακούς, τεμπέλικα. Από εδώ του κουμπάρου, Ολυμπιονίκες. Τα θερμά μου συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο, μπράβο. Ευχαριστώ. Το ήταν δικό σας και το δικό σας. Και άμα θέλετε βοήθεια, λαλείτε μου. Τι να λαλήσουμε? Άμα χρειαστείς βοήθεια, λάλατο. Ποιος θα λαλήσει πρώτος? Να πάω εγώ. Λάλατο, Μάκη, λάλατο. Πού πηγαίνω? Πρώτη πόρτα αριστερά. Και άμα θέλεις βοήθεια, φώναξέ με, μη κολώσεις.